Καθηγητής του Γυμνασίου Σιδηροκάστρου, Λευτέρης Ελευθεριάδης, στο πλαίσιο του μαθήματος Περιβαλλοντική Εκπαίδευση, επισκέφθηκε την περιοχή μαζί με μαθητές. Επιτόπου έσπευσαν καθηγητές του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης που μίλησαν για τη μεγάλη σημασία του σπηλαίου. Η αρχική έκπληξη διαδέχτηκε τη συγκίνηση. Ένας μικρός καταράχτης έκρυβε την είσοδο ενός σπηλαίου, το εσωτερικό του οποίου διασχίζει ένας μικρός ποταμός. Το νέο σπήλαιο στην περιοχή του Σιδηροκάστρου αποκαλύφθηκε τυχαία από τον καθηγητή φυσικής Ελευθέριο Ελευθεριάδη και τους μαθητές του στη διάρκεια μιας περιήγησής τους στην εξοχή. Εντυπωσιάστηκα με τη φυσική του ομορφιά και συνέχεια προσπάθησα πώς να βρω σπηλαιολόγους για να μπουν από τη μια τρύπα και να βγουν από την άλλη. Ο καθηγητής φυσικής ήταν βέβαιος από την αρχή πως το σπήλαιο πίσω από τον καταράχτη του ποταμού Κρουσοβίτη δεν ήταν το μοναδικό. Με τους μαθητές του, στο πλαίσιο πάντα του προγράμματος της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης, κατάφεραν να εντοπίσουν άλλα δύο σπηλαία. Ένα σχολικό μάθημα στάθηκε η αφορμή για τον εντοπισμό ενός συμπλέγματος τριών καταπληκτικών σπηλαίων, εδώ έξω από το Σιδηρόκαστρο στην κήτη του ποταμού Κρουσοβίτη. Η φυσική ομορφιά είναι πραγματικά μεγάλη. Απομένει να αξιοποιηθεί. Ήταν τόσο ενθουσιασμένοι οι μαθητές μου, τόσο πολύ μ' αγαπούσανε, που περισσότεροι λέγανε υπάρχει επιστήμη, σπηλαιολογία να σπουδάσουμε. Μέχρι σε αυτό το σημείο δηλαδή φτάνανε οι μαθητές μου να θέλουν να γίνουν σπηλαιολόγοι. Ο ερευνητής καθηγητής πιστεύει πάντως πως πέραν των τριών σπηλαίων υπάρχει και τέταρτο, ίσως μεγαλύτερο όλων, και ζητά να γίνουν έρευνες. Εάν κάνουμε μια γεώτρηση εκεί που θα σας υποδείξω, είμαι σίγουρος ότι και τα κενά του σπηλαίου θα βρούμε, αλλά και νερό θα βρούμε από κάτω, το νερό που έρχεται, και αν αποτύχει αυτή η προσπάθειά μας, θα σας δώσω εγώ 1.000.000 να τα δώσετε στο γεροκομείο του Σιδηροκάστρου. Ο υποδιευθυντής του Παλατίδιου Γυμνασίου Σιδηροκάστρου κατάφερε να πείσει την Ομαρχία Σερών να εγκρίνει 2,5 εκατομμύρια δραχμές για ερευνητικές εργασίες, αλλά και τον καθηγητή του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, κ. Βαβλιάκη, με την ομάδα του να αναλάβουν την υπόθεση. Οι ερευνητές που μπήκαν στα σπήλαια έμειναν έκπληκτοι από τον πλούσιο και ποικιλόμορφο διάκοσμο. Σε πολλές περιπτώσεις οι σταλακτίτες έχουν τη μορφή καταράχτη, το ύψος των οποίων φτάνει τα 2 μέτρα. Το σπήλαιο στα ζεστά νερά Σιδηροκάστρου έχει 3 θαλάμους, έναν μεγάλο και 2 μικρότερους, ενώ εκείνο που εντυπωσίασε τους σπηλαιολόγους ήταν η παρουσία χιλιάδων νυχτερίδων. Η εργασία των μαθητών για τα εντοπιστέντα σπήλαια μαζί με πολλές άλλες εκτέθηκε στις αίρες με αποτέλεσμα να κερδίσει το πρώτο βραβείο. Από 1η Σεπτεμβρίου με παρακαλούν να κάνουμε ένα σύλλογο σπηλαιόφιλων και αυτό θα γίνει οπωσδήποτε, ώστε να έχω μια ομάδα μεγάλη συμπαράστασης που αξίζει για αυτήν την περιοχή μας που είναι όμορφη και την αγαπούμε.
Τα κεφάλια σας προσέχετε. Εδώ αυτό το ονομάζουν για ελέφαντα. Μοιάζει το πέρα, φωτογραφία σε πιο καλά. Δεν ξέρω, θέλω να τα τραβήξει από τα κάμερα και να βάλει στο γραφείο. Αν δεν κάνει χώρο, κάνει χώρο. Κάνει χώρο στο πάνω. Θα μας κάνει χώρα. Πιθανή έξοδος που θα μας οδηγήσει σε άλλους θαλάμους με πλούσιο σταλακτικό διάκοσμο. Αυτό όμως πρέπει να μας το πούν νεότεροι σπηλαιολόγοι, πιο έμπειροι, όταν θα εισχωρήσουν σε αυτούς τους καινούριους θαλάμους από αυτήν εδώ την έξοδο.
το είδατε